Παιδιά, mini gamers εδώ, Swagboy and DJ, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο σχολιασμό. Το αποφασίσαμε εδώ πέρα με το Swagboy. Το έχουν κάνει τόσοι πολλοί YouTubers. Να ξέρετε, αυτά τα βίντεο δεν είναι για να προσβάλλουμε και να θίξουμε κανέναν. Είναι για κωμικούς λόγους. Τέλος πάντων, Πάμε στο βίντεο. πάμε στο βίντεο. Μισό λεπτό. Ωραίο χτένισμα στο σχολείο. Ή ένα απλό χτένισμα, για να το πω εγώ έτσι. Κάνει χτένισμα, καταλάβατε, οκ. Χτένισμα. Λοιπόν, να πω εγώ την γνώμη μου. Καταρχήν, είσαι 9 χρονών κορίτσι και βάφεσαι. Γιατί βασικά. Γιατί το κάνεις βίντεο να βάφεσαι, μπορείς απλά να βαφτείς. Όντως, Έλα, πάμε να συνεχίσουμε. Πάρουμε τη βούρτσα και να χτενίσουμε καλά το μαλλί μας. Καλά, το μαλλί σου. Χτένισε το καλά. Μπράβο, και να σου μπαίνει μια τρίχα στη μούρη, έτσι χτενίζει το μαλλί σου. Ωραία, αφού το χτενίσουμε πάρα πολύ καλά, Ναι. θα πάρουμε. Ή αν θέλουμε να το κάνουμε έτσι και να το βάλουμε εδώ για να μας ενοχλεί, ή να πάρουμε το ένα κουκαλάκι και να το βάλουμε εδώ και να βάλουμε μόνο αυτό. Πώς είσαι έτσι. Πάρουμε κι άλλο ένα κουκαλάκι και να το βάλουμε λίγο πιο κάτω. ή μπορείς να το βάλεις και στα μάτια σου. Πόρε φίλε, ξέρεις τι. Αυτό εδώ το κάνω και εγώ όταν βγαίνω έξω. Βάζω ένα κουκαλάκι εδώ και ένα πιο κάτω. Εγώ να βάζω κραγιόν. Είστε ωραία τη φράση σας. Ωραία. Βάλε και άλλο κουκαλάκι. Για ένα ωραίο μακιγιάζ, χωρίς να σας βλέπουν οι δάσκαλοι σας τα 9 χρόνια. Περίμενε. Τι εννοείς να μην σας βλέπουν οι δασκάλοι τα 9 Αφού χρόνια? λες για ένα μακιγιάζ, στην τάξη κατα- κάνεις το μακιγιάζ εσύ. Όντως, ξέρω εγώ εκεί πέρα είσαι στην τάξη και κάνεις κραγιόν. Τα νυχάκια μου, μωρέ. Άρα, αυτό εδώ, δεν ξέρω αν το βλέπετε τώρα, Ναι, Το ναι. βλέπουμε μια χαρά. Είναι ένα πράγμα, σαρί δεν φαίνεται. βάλουμε εδώ. Στο μάτι σου. Όλο στο μάτι σου. Μπράβο. Δεν ξέρεις καν τι είναι, απλά βάλτε στο μάτι σου. Γιατί εγώ έχω καταλάβει τι είναι. Είσαι σαν. Κρέμμυδο πατάτα. Ναι. Τώρα, Το τι. βάλουμε αυτό εδώ, Πλάκα κάνεις. Ναι, και μετά. βάλω το άσπρο, Το ίδιο είναι. για να γυαλίσει. Πλάκα κάνεις. Το βάζεις για να γυαλίσει. Ωραία, μπράβο. Ωραία, Ναι, τώρα. αφού τελειώσουμε, καθαρίσουμε Περίμενε. Ξέχασε τα λόγια της. Είσαι 9 χρονών παιδί. Μπορείς απλώς να βγεις έξω, να πας σε καμιά πλατεία και να παίξεις κούκλες με τις φίλες σου. Αλλά αντί να το κάνεις αυτό, είσαι 9 χρονών παιδί και δίνεις τη φάτσα σου στο YouTube και βάφεσαι. Εμάς οι γονείς μας δεν μας αφήνουν καν να δούμε τις φάτσες μας. Ωραία. Είναι λίγο χαζό βίντεο, μάλλον πολύ. Και εσάς μη πολύ μιλάς. Πάμε. με αυτό εδώ το σπρέι, με λίγο νεράκι. Σπρέι. Τώρα είναι στα μάτια σου και πεθαίνεις. Τέλος. Ούψ. Άλλη φορά να προσέχεις που το βάζεις, κοριτσάκι μου. Πας στο μάτι σου. Μπορεί να πάθεις τίποτα. Ωραία. Μισό. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, θα κάνουμε 2 βίντεο σχολιασμούς χωρίς να προσβάλλουμε κάποιον. 2, εντάξει. Το ξαναλέμε και πάλι, το κάνουμε για κωμικούς λόγους. Για κωμικούς. Δεν προσβάλλουμε κανέναν, όπως λέει και ο Μάνος στα βίντεο του. Το νερό θα το ύψω πάνω στα μάγουλα μας. Ναι, και στο μάτι σου όπως το έκανες και πριν. Ωε, το καθαρίζει. Πώς το κάνει αυτό. Πότε? Τώρα, Τι. θα πάρουμε αυτό εδώ το χρώμα. Να πω αυτό κι εγώ, πες το. Και το βάζεις όλο στη μούρη σου. Βάλουμε λίγο στη μάγουλα. Έλα, 5 ώρες μακιγιάζ κάνεις. Πότε θα ετοιμάζεις αυτό? Όντως, πέρα, πόσα λεπτά έχει αυτό το... Πω. 4 λεπτά, για. Στο μαγουλό μου εδώ. Σε μια χρονών παιδί πήγε να παίξω με μια κούκλα. Κάθεσαι εκεί πέρα και βάβεις. Εγώ σε κεβάστηκα. Αυτό βάλουμε αυτό. Ναι. Ωραίο, για να μην μας βλέπουν. Ναι, κούκλα. Θα βγούμε ραντεβού Θα σίγουρα. πάρουμε. Τι. Αν θέλουμε να κάνουμε ωραία κόκκινη χείλη, Στο μπράβο. θα πάρουμε
Μπατζάρι και να το αλείψεις στο στόμα σου. Ένα lip gloss. Lip gloss. Με χρώμα λίγο κόκκινο. Με χρώμα λίγο. Λίγο. Κόκκινο. Και θα πάρουμε την πρώτη στρώση. Το πράγμα. Πόσο ώρα κάνετε εσείς οι γυναίκες για να βαφτείτε? Εμείς ξέρω εγώ, λίγο ζελέ βάζουμε στο χέρι μας, το κάνουμε το μαλλί όπως θέλουμε και τέλος. Όντως. Και εγώ. Αντί να διαλέγουμε μια μπλούζα, ξέρω εγώ, μαύρη ή άσπρη. Α, εντάξει. Και να τις χωσώ μια. Ωραία. Ωραία. Θα τελειώσουμε με αυτό. Ναι, Για να κάνουμε τα κόκκινα χείλη. τα κόκκινα χείλη. Κόκκινο. Το κόκκινο. Δεν κουνάς πολύ κάμερα. Εγώ θα να την κουνάω πρόβλημα. Να. Νταλαλαλα. Φέρε την κάμερα. Την κράτα στραβά, είσαι στραβός. Να στεναγείς. Και στραβώσεις. Εδώ, μπράβο, τέλεια. Βλέπετε μια χαρά το βίντεο. Ναι, σηκώ το βίντεο. Άλλαξε μου τζαφατζα. Τι λέω ρε. Έλα μια ώρα. Με νοιάζει. Έλα, ακόμα και η υγεία μου βάζει γρηγορότερα. Το μάλλον θα το βάψεις. Το βάψεις πράσινο. Θα σε σαν γρασίδι. Κάτσε να σκουπιστώ. Ωραία. Ο τζατζίκι. Αφού τελειώσουμε, θα μας ξαναδείτε άλλη φορά και να ξέρετε. Εμείς τα 9 χρόνια δεν είναι περιέργεια αν βαφόμαστε. Όχι, αλλά εσύ είσαι περίεργη για κάποιο λόγο. Ωραία, λοιπόν, αυτό το βίντεο και πιστεύουμε στο επόμενο βίντεο σχολιασμού. Τα λέμε, bye bye. Επιστρέφουμε στο βίντεο. Πακιστάνος τραγουδάει, λέγατε το τραγούδι και πάμε. Όχι, ο τίτλος είναι έτσι. Ναι, τίτλο. Τι φωνή έχεις? Και καταρχήν πώς είναι έτσι. Εγώ στην αρχή, παιδιά, τότε είδα αυτό το βίντεο. Δεν το είδα όλο επειδή τρόμαξα, Όχι, τώρα αλήθεια, σου πάω πω, τρόμαξα. Okay. Και πού είσαι εδώ? Κάτσε, πού είναι? Ξέρω εγώ, Πακιστάν. Κάτσε μία. Πόσα views έχει αυτό το βίντεο? Πόσα views έχει? Κάτσε να δούμε. 1 εκατομμύριο κάτι. 1.000.000 κάτι views. Το κανάλι έχει 343 subscribers και το βίντεο έχει, θα σας πω εγώ γιατί δεν φαίνεται, 1.000.000 περίπου 500.000 views. Για αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο. Jesus. Vai. Όσο ακούγεται, ακούγεται. Κάτσε, υπάρχει τέτοια γλώσσα. Αλήθεια. Δεν ξέρω, υπάρχει τέτοια γλώσσα. Δεν ξέρω, πείτε μας στα comments. Ναι, θα ξέρουν τώρα. Μισό λεπτό. Vai. Ω, πατάτε στα δόντια του. Όντως. Ναι, ξέρω εγώ ταλέντο που έχει, οι άλλοι χειροκροτάνε. Πω φίλε, καταλαβαίνετε καλά, ωραίο τραγούδι. Μπράβο. Δεν φαίνεται, τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος πάντων, ακούστε, να ξέρετε, επειδή σχολιάσαμε αυτό το βίντεο, δεν σημαίνει ότι είμαστε ρατσιστές. Μην μας γράφετε στα comments ρατσιστές και αυτά. Δεν είμαστε, ήταν χαζό το βίντεο, απλό. Okay. Λοιπόν, αυτά για το σημερινό βίντεο, like, subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Περίμενε. Άκου λίγο. Πριν τελειώσει το βίντεο, θέλω να τραγουδήσω λίγο. Bye. Bye. Να λέμε bye, σκάσε. Εγώ λέω bye.